Κύριε Δεϊθόμη, Κύριε Νήσον, επιτρέποντας ο Κύριε Θεός της αληθείας και το Θεού σου Υιού Κυρίου σου Πνεύματος, επί την χείρα μου, επί των δούλων σου, μεταξύ Αθέλια, καταφυγέ το Άγιο σου όνομα και η Εκκλησία του Παιδικού σου και θα γράψουν αυτά με τη ζωή σου και έτσι με αυτόν την πίκη και ολόκληρη σου, σε δάνει η πάση να σου φέρνουν και σου έσαι την δόξη του Θεού σου του Υιού Κυρίου Πνεύματος και έτσι και στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Κύριε Δεϊθόμη, Κύριε Νήσον, Κύριε, σαν λαός του Θεός του Ισραήλ, Ιώβες σου, άσχημος σου και μας συνολαγία εκδίδους επί των δούλων σου, εξήγησαν, εξαιρέτησαν και απέρασαν από αυτού, πάντα τα δίκαια του διαβόλου, ζήτησαν τους συναδέλφους σου όλες αυτού που εντάζει και τους αυτονίκες και αυτού και τον εκαθάριμα του θεμάτων του παρασούλευε και την χάρμα, κατά αξιωθεί των θυγάνων και των αγγλικών μυστηρίων και δόξα σε απέξε το κοινωνικό του μένου και του και αγγλικής του αιώνας του αιώνας. Κύριε Δεϊθόμη, Κύριε Νήσον, όντας με Κύριε, οφείλεις στον άνθρωπο κατηγόρηση και ομοίωση και τους εξουσίας ζωής αιώνιου, οι τα εκπρεσόντα δια της αμαρτίας του φαριδών, να οικονομήσεις δια της εναυτής σας του Χριστού σου, η σωτηρία του κόσμου αυτός, η οργάνωση του τούτο, η προσάρτηση της εμπειρίας του ελευθεροπόντες, η βασιλεία σου και του πράγματος του Ιάννου σου, τους οφθαλμούς της διαμίας, στο αυγάσι και τον φωτισμό του Ευαγγελίου σου. Σύντευση του ζωή αυτού, την άγγελ του κοινών, προϊόντων αυτών, πάση του Χριστού του κειμένου. Από συναπαντήματος του προϊόντων δεν μείνουν σε τελειωτικά, από φαντασμάτων των αιώνων. Εξέρασαν από το πάνω πλήρων και ακάθατο πνεύμα και λιμένου και πολέμου στην καρδία. Εξέρασαν από το πάνω πλήρων και ακάθατο πνεύμα και λιμένου και πολέμου στην καρδία. Εξέρασαν από το πάνω πλήρων και ακάθατο πνεύμα και λιμένου και πολέμου στην καρδία. Πνεύμα λάθος, πνεύμα familias, πνεύμα διαδικίας και βάση καταξίας, πνεύμα ψεύδους και βάση καταξίας, της ενεργομένης κατήτας και διαβόλου, και πίσω με αυτόν τον πρόβλημα με κοτσέγια στήλης του Χριστού σου, μελοστήλης της Εκκλησίας σου και μουσουλίας μένα, η όρθοδος και κληρονόμου της Βασιλείας, και να συντολάσουν τους εξάμενους και φυλάξεις της Ισραήλ άνθρωπος και διατηρήσας, και τον απόλυτο και τους μακαριότητες του Αγίου της Βασιλείας σου. Χάρη δικαίωτη και στην ανθρωπία του Αγίου σου εκπληκτώσει, στην Παναγία και αγαθότητα του σου πνεύμα του Τέα ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αποτάσσω τον Χριστό και αποτάσσω στον Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και παστιμοποιασμού. Αποτάσσω τον Χριστό όπως ήταν Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Αποτάσσω στον Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Ανακυπάστη και στην Απετάξω ξανά. Απετάξω ξανά. Απετάξω ξανά. Και φύσισον και έξω. Συντάσσω στον Χριστό. Συντάσσω στον Χριστό. Συνετάξω στον Χριστό. Συνετάξω στον Χριστό. Συνετάξω στον Χριστό. Και πιστεύεις αυτό. Πώς βασιλική Θεό. Τα καλαμάκια σου. Από εκεί το εγώ πέρα. Είναι αυτό. Το δίημα στους ανθρώπους και δια τη μητέρα σου δουλειά κατελθόντα εκ των ουρανών και σε προφέτα εκ πνεύμα τους Αγίους και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσατα. Στα προφέτατα υπέρ ημών επιπολίου Πιλάτου και παθόντα επιταφέντα και αναστάτα τρίτη μέρα κατά τας βαφάς, πενελθόντα εις τους ουρανούς και καθιζόμενο εκ δεξιών του Πατρός. Και πάλι ερχόμενον μεταδόσεις κρίναζονται και νεκρούς, που της βασιλείας σου και είστε τέλος. Και εις το πνεύμα το Άγιο, το Κύριο, το οποίο
Υιόν, το εκ του Πατρός εκπορευόμενο, το Συ Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενο και συνδεξαζόμενο το λογίσαν δια προφητών. Εις μίαν Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ ευάφτισμα εις άφηση στο μόρφιο προσωπικό. Κάτι την ελευθερία λέξη μου. Ανάσταση νεκρών και ζωή του Πάτρου του Σιώδους. Αμήν. Συνετάξου στον Χριστό. Συνετάξαμε. Συνετάξου στον Χριστό. Συνετάξου στον Χριστό. Και προσκύνησον αυτό. Προσκυνώ Πατέρα. Προσκυνώ Πατέρα. Υιό και Άγιο Πνεύμα. Τριάδα αμόσιον και αχώριστον. Ευλογητός ο Θεός ο Πάντας ανθρώπους θέλους αθήνικης ευθύνους συναρτησίας ευθύνη, νίκαια ήλιες τους αιώνας των αιώνων, την Κύριε Διθρόμε, Κύριε Ρέησον, Δέσποτα Κύριε Θεός ημών, προσκάλεσε ο κούδος σου. Αλέξανδρος. Ο κούδος σου Αλέξανδρος, προς το Άγιος σου φως, με τον αξίωσον αυτόν, της μεγάλης άντης άλλους, του Άγιου σου Απίστατος, απόδεισμα αυτόν του παλαιότητα και αναγέννησον αυτόν, εις την ζωή την όνειρο, ήρωσον αυτόν, Κύριε σου Άγιο σου, νέα του δυνάμους, της ένωσης του Χριστού σου. Δυναμικέται το σώμα του Συ, αλλά τέχνο της Συς Βασιλείας. Με τον Κύριε κεφάλι του φίλου σου, είναι με θευρή τόση, στην μοναχία και αγαθότητα του Χριστού Πνεύματος και να δει, και έτσι σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαία ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμενου, υπέρ της άμφωνης ειρήνης και της Κυρίας των ημών, Κύριε δεηθώμενου, υπέρ του Αγίου Εκκλησίου, τα πίστεως και τα βίας
Βάσα η πίστη, είσαι σε
άμα παίρνουν τα χαρτιά τους σε μια εβδομάδα που λέγαμε εμείς. Κύριε Χριστός, με την ποιότητα του Αγίου Εκκλησίας της Ιεραρχίας του Συντάσσης της Ξένης Νέας, ενός του παραμονή και του κεφαλιάτου, και του ίσου θα είναι εκτός και του συγκάλου του Χριστού, πριν τα δει μας είναι εντός, και θα είναι δούλους, θα είναι στο κέντρο και το μοντέλο, και του τώρα το κράτος του Αγίου Χριστού, και του κέντρου του Αγίου του Χριστού, και του Αγίου του Πάση, και του Αγίου του Πέξου, και του Αγίου του Χριστού, και του Αγίου του Τώρα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σταυρός ο Πνεύματος πάση που είναι παρουσιός της Εκκλησίας Σταυρός. Απέναντι, όπου πηγαίνει ο Πάτερ, θα είσαστε αντίθετα.
και εις